Αγαπητοί φίλοι του Pathfinder και του FNL Guide, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο των Chef. Βρίσκομαι στην πλατεία της Αγίας Παρασκευής, σε ένα πολύ ιδιαίτερο μαγαζί, για να γνωρίσω ένα νέο και ταλαντούχο σεφ. Σήμερα είναι μια πολύ ζεστή νύχτα, γι' αυτό και εγώ ήρθα στο Breeze να γνωρίσω τον Γκίκα Ξενάκη. Ελάτε μαζί μου να δούμε τις δημιουργίες του. Με τη μαγειρική ασχολούμαι τα τελευταία 11 χρόνια. Ξεκίνησα τη μαγειρική εντελώς δοκιμαστικά. Δεν ήταν από τα πρώτα πράγματα τα οποία ήθελα να κάνω στη ζωή μου. Αλλά πολύ γρήγορα με κέρδισε και μέσω της σχολής, τα πράγματα τα οποία έβλεπα στη σχολή, πιο πολύ με την πρακτική την οποία έκανα. Ξεκίνησα μετά από παρότριση των γονιών μου. Δεν ήταν στις πρώτες μου προτιμήσεις για τη δουλειά την οποία θα ακολουθούσα στο μέλλον, αλλά σε συνδυασμό με τη σχολή την οποία σπούδασα και μετά με την πρακτική την οποία ακολούθησε, καταστάλαξα ότι ήταν το επάγγελμα το οποίο θα ακολουθούσα στον μέλλον. Η μαγειρική μου αρέσει γιατί έχει τη δυνατότητα να δημιουργείς κάθε μέρα η οποία περνάει, δημιουργείς καινούργια πιάτα, έχεις καινούργιες ιδέες, προσπαθείς πάντα για το καλύτερο, προσπαθείς να τα φαγητά σου να αρέσουν στους πελάτες. Στο παρελθόν έχω εργαστεί σε διάφορα εστιατόρια και ξενοδοχεία. Σχεδόν έχω περάσει από όλες τις θέσεις, ακόμα και έχω ασχοληθεί με το κομμάτι της ζαχαροπλαστικής. Αλλά αυτά που με έχουν στιγματίσει είναι το μποσκέτο, στο οποίο ήμουνα περίπου στα 6 χρόνια. Φοβερή εμπειρία. Κάθισα δίπλα σε φοβερούς σεφ. Και η σπονδί. Η σπονδί ήταν ίσως το φινίρισμα. Πήρα πάρα πολλά πράγματα στη σπονδί, από το σεφ των Αρνό Μπινιόν, και μαγειρικά και στο κομμάτι του ήθους. Φοβερός άνθρωπος με ήθος. Πρώτα απ' όλα είναι το κομμάτι των υλικών, δηλαδή να διαλέγεις τα καλύτερα υλικά, να μεταχειρίζεσαι με τον καλύτερο τρόπο και να δίνεις το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα στο πιάτο, στο οποίο φτάνει και στον πελάτη. Τα υλικά τα οποία χρησιμοποιώ καταρχήν βασίζονται στην εποχικότητα, όσο μπορεί κάποιος να βασιστεί στην εποχικότητα. Χρησιμοποιώ και διεθνή υλικά, αλλά και ελληνικά. Έχει γίνει τεράστια πρόοδος στην Ελλάδα όσον αφορά τα ελληνικά προϊόντα. Έχουν δώσει έμφαση πιο πολύ στην ποιότητά τους και αυτό τα καθιστά πλέον ανταγωνιστικά στις μοντέρνες κουζίνες, τις οποίες θέλεις να είσαι το κομμάτι της δημιουργικότητας, αλλά πρέπει να είσαι και το κομμάτι του υλικού. Στο παρελθόν τα ελληνικά προϊόντα δεν ήταν στο επίπεδο στο οποίο είναι τώρα, πιστεύω, και συνεχώς εξελίσσονται προς το καλύτερο. Προσπαθώ να παίρνω κλασικές συνταγές και να τις προσαρμόζω στην εποχή την οποία ζούμε, στις τεχνικές τις οποίες συνεχώς εξελίσσονται, αλλά θέλω η γεύση η οποία θα σου αφήνει να θυμίζει την κλασική συνταγή. Απλώς το μόνο που αλλάζει είναι η παρουσίαση, οι υφές, τα αρώματα. Τα τελευταία 2 χρόνια εργάζομαι στο Breeze, στην Αγία Παρασκευή. Το κόνσεπτ είναι λίγο πιο χαλαρό σε σχέση με τα εστιατόρια τα οποία έχω δουλέψει. Ίσως φταίνε και καιροί που ζούμε ότι πλέον ο κόσμος δεν μπορεί να αντέξει το τόσο πολύ στημένο εστιατόριο. Είμαστε ένα all-day εστιατόριο. Ξεκινάμε από τις 1 η ώρα το μεσημέρι μέχρι και τις 12 η ώρα το βράδυ. Ο κατάλογος είναι ο ίδιος. Στόχος μου μέσα από το μενού μου και μέσα από την προσπάθεια αυτή που κάνουμε και με τους ιδιοκτήτες είναι να μπορεί πλέον ο κόσμος, ανεξάρτητα της ώρας, ανεξάρτητα το ντύσιμό του ή το οτιδήποτε, να μπορεί να απολαύσει
Από ένα πιάτο, από μια σαλάτα, από ένα γλυκό, μέχρι ένα μενού ντεγκουστασιών αρκετών πιάτων, το οποίο ο ίδιος επιλέγει, το φτιάχνουμε μαζί. Σήμερα έχω σκοπό να σας παρουσιάσω 2 πιάτα, ένα ορεκτικό και ένα γλυκό. Το γλυκό θα ακολουθήσει στο δρόμο τον οποίο παρουσιάσαμε και πιο πριν, δηλαδή παίρνουμε ένα κλασικό ελληνικό γλυκό, το ριζόγαλο, το οποίο θα το μετατρέψω σε ένα πιο σύγχρονο ριζόγαλο. Θα αλλάξω λίγο τις υφές του, θα προσθέσω κάποια άλλα πράγματα, αλλά πιστεύω το η γεύση η οποία σου μένει θυμίζει το ριζόγαλο που έτρωγε ο κόσμος τον παλιό καιρό. Το άλλο πιάτο θα είναι ένα πιάτο με καπνιστό χέλι χαλκιδικής, φάβα σαντορίνης και σταφύλια.